Παίζουμε Slender Rising για το iPad. Είναι ένα παιχνίδι σαν το Slenderman, αλλά για iPad και free like. Δίπλα μας έχουμε και τον Νίκο. Γεια σας. Πάμε. Πώς περπατάω? Σαν το LOL. Σαν το LOL είναι. Ωραία, και τι πρέπει να κάνω? Δεν βρίσκω κάτι τρομακτικό. Oh my god. Αναποσβήνει ο φακός. Τι στο... Αν είχα ξεχάσει πρέπει να... Πάνω σου λέει, ρε. Όχι. Ρε, δεν έχεις ήχο για να ακούσεις. Τι... No one will see you again. Να ξέρετε, το προηγούμενο μας βίντεο ήταν το Call of Duty. Το οποίο δεν μπορώ να τα ανεβάσω, υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Θα ανεβεί σε 2 μέρες. μια από αυτές τις μέρες. Τι κάνει έτσι? Ωραία φίλε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Δεν μπορώ. Νάτος. Τι ωραία. Πού είναι πια? Άντε, φανήσου μπροστά. Από εκεί πρέπει να πάω. Τι λες μωρέ? Ναι ρε, έχει τώρα. No one will see you again τώρα. Είναι εκεί πάνω, σου δείχνει. Άρα μου λέει να πάω σε αυτό εδώ. Πήγα. Πάνω, κοίτα πάνω λίγο. Είναι ωραία. Εντώνω. Για πήγαινε πάλι, μήπως γίνει και κάτι. Δες το, κοίτα το για πολύ ώρα, θα γίνει κάτι. Θα γίνει κάτι. Περίμενε. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Και πρέπει να το είχα κάνει tap, πρε. Πες το έτσι. Πάμε εγώ. Εγώ που δεν βρίσκω τίποτα τρομακτικό τώρα. Τι τρομακτικό? Δεν έχει κάτι τρομακτικό, ρε. Εντάξει, σιγά. Θα πλήσεις ότι δεν υπάρχει αυτό. Δεν ξέρω. Όπα, κάτι ακούω. Τι ωραία να ακούσω. Θα σου πεταχτεί τώρα. Σκοτεινό. Δεν ακούς τίποτα, επειδή φορά ακουστικά. Ταράζομαι. Look, wait, stay alive. Όχι. Όχι. Τον είδανε, ρε, ήταν εκεί, πόρε. Όχι! Φοβιστικό. Είναι φοβιστικό. Oh my god. Τι είναι αυτός δηλαδή? Δεν ξέρω. Όχι στη πάνω μου. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και θα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.